Κύριε Τσάκα, καλησπέρα και καλά κέρδη. Έχουν πέσει να σας φάνε τα κοράκια της δημοσιοκαφρίλας που σαμποτάρουν την εμπλοκή του Σουλτάνου, διότι πρόσεξε με υπηρετούν τους εκδότες αφέντες που τα θέλουν όλα δικά τους. Μην έρθει ένας άνθρωπος να βάλει τα λεφτά του εδώ να τα επενδύσει, και με τους μαφιόζους της Ρωσίας με την ΑΕΚ πάλι το φρενάρουν. Θέλουν τις ομάδες δικές τους, εφημερίδες, τις τηλεοράσεις, τα μέγαρα, τις θύβες, τα φιλιατρά, αδιφάγα γουρούνια. Πώς σχολιάζετε, κύριε Τσάκα, όλη αυτή την δυσπιστία και τους χαρακτηρισμούς αυτούς κλεβαστικούς, θα έλεγα, για το πρόσωπό σας, τη στιγμή που προσπαθείτε να φέρετε 220 εκατομμύρια ευρώ στην οικογένεια Βαρδινογιάννη που έχει προβλήματα με την κρίση? Είναι τουλάχιστον αγενές, για να μην πω τίποτα παραπάνω, όχι. Όταν η αυτή εξοχότης, ο πρίγκιπας Σουλτάν, καταθέτει μια πρόταση να μην τη χάνει του στοιχειώδους σεβασμού και να αφήνουν έστω και το παραμικρό υπονοούμενο. Δεν έχουν σέβαλα. Να ρωτήσω, κύριε Τσάκα, ήταν εύκολη η δουλειά σας? Πώς πείσατε τον Εμμύρη να φέρει τα λεφτά του στην Ψωροκόστανα και να μην τα πάει, ας πούμε, στην Μπαρτσελώνα που είναι και ο οπαδός της, όπως διαβάζουμε? Το έκανα πολλή προσπάθεια να τον πείσω, αυτόν και την οικογένειά του, και το τονίζω αυτό, για να έρθουν στην Ελλάδα. Του κάνατε μεγάλη προσπάθεια. Να ρωτήσω, τι σοϊ άνθρωπος, κύριε Βλάση, είναι αυτός ο πρίγκιπας? Είναι ανώμαλος, μονογαμικός, όπως τον κατηγορούν στην πατρίδα του? Έχει στριπτιζάδικα στην Μπαγκόκ, διαβάζουμε μια ομάδα χόκι επιχόρτου στην Μπαγκλαντές. Ακούμε πολλά. Τι είναι τελικά ο πρίγκιπας, κύριε Τσάκα? Ο πρίγκιπας Σουλτάν είναι businessman. Η οικογένεια ελέγχει μια πληθώρα εταιριών διαφόρων κατηγοριών δεν θα σταθούμε και απασχολήσεων. Δεν μπορώ, όλα δουλειές είναι, δεν είναι ντροπή. Γιατί διάλεξε την Ελλάδα ο πρίγκιπας? Μαθαίνω ότι, εντάξει, ήταν μια απόφαση. Εμείς διαλυόμαστε, πλακώσαν οι γύφτοι τώρα. Τα θεωρεί ασφαλή τα λεφτά του Σουλτάν εδώ στη Φορογιώργιανα? Δεν φοβάται μην τα αρπάξει ο Μπένι βάζοντας χαράτσι σε εμμύριδες επενδυτές? Αποφασίσαμε λοιπόν ότι η Ελλάδα είναι καλό προορισμός αυτή τη στιγμή για επενδύσεις. Είσαστε μαστουρωμένοι και πήρατε την απόφαση? Είναι η φάλη? Τέλος πάντων, δεν θέλω να μπλέκομαι σε προσωπικά δεδομένα. Ο πρίγκιπας Βλάση είναι γεννημένος Παναθηναϊκός, όπως γράφει ο Χαπάκιας στο όργανο των Ναζί φίλων του Τριφυλιού? Ο πρίγκιπας δεν είναι γεννημένος Παναθηναϊκός. Είναι γεννημένος businessman. Εσύ ποιος είσαι τελικά, ρε Βλάση? Μοιάζεις πολύ με τον Τζάκα, τον πρώτο νικητή του Big Brother. Μήπως είσαι παίκτης reality κι εσύ? Μήπως έχεις στήσει κανένα Big Brother έτσι πανευρωπαϊκό με φαλιρημένες χώρες στο Al Jazeera και μας βλέπουν και γελάνε οι αλλόθρησκοι? Δεν είναι το πρόβλημα ποιος είμαι εγώ. Το θέμα είναι ποιος είναι αυτός που υπογράφηκε την πρόταση. Ναι, έχεις δίκιο. Τώρα η σχέση σου με τον Άραβα τον πρίγκιπα είναι καθαρά σεξουαλική, σαρκική? Όχι. Εδώ σε αυτή την περίπτωση έχει μπει και το συναίσθημα. Υπάρχει και συναίσθημα στη σχέση σας με το Μπατατούδη, που θα πηγαίνατε μήνα του μέλητο στην Αργεντινή. Τότε δεν υπήρχε συναίσθημα τότε, κύριε Βλάση? Είσαστε σύντροφός του στις business πριν ή μετά το δοσμό του με τη Βάσο του Παπαντρέου? Όχι, δεν είχε κολλήσει δουλειά, ρε παιδιά. Φτάσαμε σε ένα σημείο, δώσαμε όλη την εγγύηση στον κύριο Μπατατούδη, καθυστερούσε η δουλειά, χρονοτριβούσε, θέλω το ένα, θέλω το άλλο. Πήγαμε στο Σεπτέμβριο, φαλήρισε η Αργεντινή, τέλος. Σε όλες αυτές τις σχέσεις σας με τους Άραβες πρίγκιπες, τους Έλληνες Μπατατούδηδες και τους Αργεντίνους επενδυτές, εσείς τι αποκομίζετε, κύριε Τσάκα? Χρήματα? Και εγώ προσωπικά καταφέρνω να κάνω και αυτό που λέμε το κέφι μου. Αν κάνετε το κέφι σας. Τι δουλειά κάνετε ακριβώς, μπορείτε να μας πείτε, κύριε Τσάκα? Είμαι μάνατζερ. Είστε μάνατζερ. Πόσο καιρό είστε μαζί με τον πρίγκιπα? Πριν τα φτιάξει Μενεγάκη με τον Ματέο ή μετά? Είμαστε 3 χρόνια μαζί με τον πρίγκιπα. Πριν. Ο δεσμός σας αυτός έχει αποφέρει καρπούς, κύριε Τσάκα? Βεβαίως, 2 κόρες. Για να το λέτε εσείς, που όλοι οι φυσιογνωμιστές αποφάνθηκαν από σας στην τηλεόραση ότι αποπνέεται μια εμπιστοσύνη και μια τιμιότητα με την εμφάνισή σας. Αυτά τα πιστεύουμε εμείς. Δεν έχετε όμως μεγάλη διαφορά ηλικίας με τον πρίγκιπα? Πώς δεθήκατε συναισθηματικά? Υπάρχει μεγάλη διαφορά ηλικίας. Είναι λίγο πιο μεγάλος από την κόρη μου, για να σας δώσω να καταλάβει. Αλλά υπάρχει πολύ σοβαρό δέσιμο. Έχετε δέσιμο. Εντάξει, δεν κοιτάει χρόνια. Σας ψάχναμε χθες όλη μέρα για να σας βγάλουμε εδώ συνέντευξη και είσαστε άφαντος. Έχουμε κάποια μαρτυρία από κτίριο, από ταξί, από κάμια ζαρντινιέρα, από κάνα μπαγκάκι για το πού κρυβόσαστε, κύριε Τσάκα? Προετοιμάστηκα κλεισμένο στο δωμάτιο του ξενοδοχείου για 2-3 πραγματάκια. Μάλιστα. Και μπορείτε να ρωτήσετε
το κτίριο, το παλιό των γραφείων της ΠΑΕ Παναθηναϊκού στην Δορθόρα Αλεξάνδρας, εκεί πήγα. Ωραία. Θα πάρω το κτίριο εγώ να το ρωτήσω, σας πιστεύω βέβαια. Θα ρωτήσουμε το κτίριο της ΠΑΕ Παναθηναϊκός, που ΠΑΕ Παναθηναϊκός το που θα αλλάξει όνομα, φαντάζομαι θα γίνει Πανατζενταϊκός, είναι από το Τζεντάι αυτό, την Τζέντα, Πανατζενταϊκός. Πώς χαρακτηρίζετε την παρουσία σας στα μέσα ενημέρωσης αυτές τις δύσκολες ώρες για την Ελλάδα? Όχι μόνο αξιόπιστη, όχι μόνο σοβαρή, αλλά και ανεπανάληπτη. Είστε ανεπανάληπτος και τσάκα. Τέλος. Πες μου αν είσαι άτριχος, τέλος. Τι σας είπε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, που είναι φανατικός βάζελος και σας ζήτησε στο τηλέφωνο? Μπράβο, είσαστε περίπτωση. Είναι ο πρόεδρος, έχει κριτήριο. Έχει κριτήριο ο πρόεδρος, το βλέπουμε και στα νομοσχέδια που υπογράφει. Πού θα τον πάρετε τον πρίγκεμα μόλις κλείσει δουλειά με τον Τζίγκερ? Στην Καβάλα και στο Ηράκλειο. Στην Καβάλα και στο Ηράκλειο υπάρχει συνοστισμός εκδιδόμενων τρανσέξουαλ. Δεν ανησυχείτε μήπως σας προσάψουν διάφορα? Οι Έλληνες είμαστε συκοφάντες και ζηλόφθονοι. Το καταλαβαίνω. Φυλάτε τα ρούχα σας να έχετε τα μισά. Θα φέρει μαζί του και το μονομελές χαρέμι του ο Εμμύρης στην Αθήνα? Θα μοιράσει ρολόγια, τίποτα πετρελοπηγές, αναπτήρες? Αληθεύουν όλα αυτά, κύριε Τσάκα? Υπομονή μέχρι την άφηξη του πρίγκιπα Σουλτάνου. Μάλιστα, θα κάνουμε υπομονή. Μόνο Βλάσης Τσάκας, αν ψήσει τον Εμμύρη, θα πάρει την Ελλάδα σε καλή τιμή. Τότε θα σωθούμε, θα βγουν χρυσά κουτάλια στον κάθε Ελληνάρα, μια πετρελαιοπηγή. Βλάση, είσαι ο Λόρενς της μαλακίας. Καλό το λογοπαίγνιο. Εντάξει, ευχαριστώ. Γεια σου, ρε Βλάση.